αρφή μου. Τώρα, εκείνος που έχει στη χάλασσα, εκείνον να παντρευτείς. Αμέν ευράλλον να παντρευτώ. Αφού υποσχέδει εκείνος. Ποσκέι, όχι ποσκέι. Εν είσαι καλό, άρεσε που εκχέλεις. Μα να καταστήσουμε. Για να εκχέλεις είναι αφού φιδεύκους η μαλλιά σήμερα. Στο χέρι μας. Να τον πάρεις εκείνο που σου υποσχέδει. Τον πάρω, και τούτος ρε φρουφυρί. Εγώ κάτω κρυφά σου. Με σπίτια θέλει, με πολυκατοικίες θέλει. Τίποτε, Εγώ κάτω κρυφά σου τη σύστη. τέλος πάντων. Πάμε να πούμε μες στην τηλεόραση, μες στο στούτιο να πούμε και τον κόσμο να που κάνουμε και κάτω εκεί. Άντε, πάμε. Ήρθα από την Αυστραλία, την Νορβηγία, της Αμερικής. Ασφάλεια και Νορβηγία, τι μου λες και Αυστραλία. Πήγαμε στην Αίγυπτο της Κύπρου. Αν δεν με ξαναπάρεις μαζί σου, θα γίνει χαμός. Άρεσε σου το Ατλαντίσα. Ναι. Είδες τι ωραία που περάσαμε. Κάτσαμε και πας στις φουσκωσές, σε πανάνες, φάμε και οφτά, πήγαμε και μες στους σπήλιους. Έχει σπήλιους και είχαμε και μες στους σπήλιους πρώτα λαλούσι, είχε φώκες. Ναι, αλλά τώρα είναι εσύ. Παίξε και κινείσαι, έφυγαν και οι φώκες. Για εκείνον πρέπει να βλέπουμε. Θα δώσουμε το φουρνάκι, την τηλεόραση και τα 2 εισιτήρια με το Ατλαντής. Πάμε να το δείξουμε. Το φουρνάκι είναι εδώ και περιμένει. Μάλιστα. Το 090-26-020. Όποιος πάρει τηλέφωνο τώρα, να κάνουν γρήγορα. Αυτομάτως θα του δώσουμε το φουρνάκι δίχως ερώτηση, δίχως τίποτε. Στο 090-26-020. Και να πάμε και στην τηλεόραση. Θα δώσουμε ύστερα από το φουρνάκι. Θα δώσουμε μία τηλεόραση, να την και έτην εδώ. Χωρίς ερώτηση, χωρίς κλήρωση, χωρίς τίποτε. Χωρίς κλήρωση, χωρίς τίποτε. Και ύστερα, ο τρίτος και τελευταίος θα πάρει το... Θα πάρει την κρουαζιέρα, την διπλή, για 2 άτομα. Και σε λίγα λεπτά θα κάνουμε και την κλήρωση μας με την ηθοποιό. Και σε λίγα λεπτά θα κάνουμε και την κλήρωση με το... Με την ηθοποιό. Με την ηθοποιό, ναι. Στην ελληνική ταινία η Προεδρίνα. Έχουμε τηλεφωνική γραμμή, γεια σας. Hello. Γεια σας. Χαίρετε, πώς σε λένε? Μαρία. Μαρία μου, από πού μιλάς? Από τη Λευκοσία. Άρεσε σου το ταξίδι που έκανα? Ήταν πολλά ωραίο το ταξίδι. Μα είδες και πολλοί, επειδή είναι εσωτερικές γραμμές, υποτιμούνται τα πράγματα. Είναι εσωτερικές γραμμές και πήγες στην Αυστραλία, στη Νορβηγία. Ξέρω εγώ, μάνα μου. Ακούεις, με 20 λίρες το άτομο, ναι. Παένεις, μπαίνεις που τη σκάλα, παένεις και πάει στον Πρωταράμ, πάει στην Αγιάννα, γυρίζεις σου τα τοπία ούλα που χωρίς, μα είναι εμένα που να δείξετε οξά το φουρνάκι στη συνέχεια σιώ. Πάει και στην Πάφο? Δεν ξέρω αν πάει στην Πάφο, αλλά το πλοίο που το λαλούν και Παμποράκι και Καράβι, πάει στον Πρωταράμ και στην Αγιάννα, πάνε και στους Καμήλους, και πάει και στη Ρόδο που πάει, δεν ξέρω, με 20 λίρες παράες. Για το φαΐ σου να πληρώσει, για τα ποτά σου που πίνεις, για τα σουμαλίσματα. Πολλά φτηνά, πολλά φτηνά. Πολλά φτηνά, τα μενά αρέσκει μου για εκείνο και τώρα όποιος το κερδίσει θα του δώσω 2 εισιτήρια μόνο μιας για να πάει τα αντρόινο μαζί. Τώρα όμως οι φίλοι μας θα δώσουμε το φουρνάκι. Τώρα εσύ ξέρεις τι κερδίσες, αγάπη μου, το όνομα σου? Μαρία. Λοιπόν, Μαρία μου, θωρίστουν το φουρνάκι που δεν είχαμε? Είναι ωραίο πολλά. Είναι ωραίο πολλά. Είναι ωραίο πολλά. Άνοιξε, ναι. άνοιξε. Τώρα, να με δείχνει και εμένα, είναι τέλειο, έχω ψήσει να με δείχνει μόνο το φουρνάκι. Άμα θέλεις, θα με βάλεις το κολόπουλο και ψήνεται, εντάξει. Εντάξει. Τώρα θέλω να μου πεις, είναι που να κερδίσει ο άλλος ύστερα που λόγω σου, που να πιάσει το 090-26-020, είναι που να κερδίσει. Να κερδίσει κρουαζιέρα. Πάμε για την τηλεόραση. Την τηλεόραση. Κοινός που να πιάει τώρα ύστερα που λόγω σου, πάμε για την τηλεόραση, είναι Μαρία μου. Θωρείς την τηλεόραση? Πόσο η Τζον είναι? Πόσο είναι η Τζον? 14 αντζών. Ακούεις? Και πότε είναι που συντυχάνεις κόρη? Που την Παλουριώτης. Οξάζω το όνομα, αντί και τη χάρη, αντί και προσχυνώ. Μαρία, πριν να φύγεις... Με το δεξί το χέρι να κάνεις το σταυρό σου. Τούτον είναι τα πόνι. Είναι το αριστερό γίνο. Με το άλλο δηλαδή το χέρι, με τούτον. Ναι. Όχι έτσι, όχι έτσι. Να μην περιπέζεις το σταυρό και να αμαρτία. Έτσι, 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 έτσι. Εντάξει. Μαρία, πρώτα συγχαρητήρια για το δώρο που έχεις κερδίσει. Μπορείς όμως να διαγωνιστείς για μία κουραζιέρα εάν μας πεις το σωστό όνομα της ηθοποιού
Και αφόσον τώρα σε λίγα λεπτά θα κάνουμε και την κλήρωση. Και η κρουαζιέρα τούτη που σου λαλεί η Ειρήνη είναι για Αίγυπτον ή Λίβανο. Για πες μου το όνομα. Η Δέσποινα Στυλιανοπούλου. Ωραία. Και το άλλο που θέλω να σου πω, μια και κερδίσεις στο φουρνάκι, φιλενάδα, να έρθω καμιά ημέρα να σου φέρω τίποτε να μου βάλεις να βράσεις μέσα και να το φάω. Εντάξει? Εντάξει. Δεν κουτουβάει. Το καλό, γεια σας. Και τώρα μην ξιάνετε εσείς κοπέλια και κοπέλδες, διότι τηλεόραση τώρα. Στο 090-26-020 διότι τηλεόραση τώρα. Άξιπα, πιάστε τηλέφωνο και η τηλεόραση να γίνει δική σας. Στο 090-26-020. Και μετά θα δώσουμε ένα εισιτήριο για 2 άτομα με το κρουαζιερόπλοιο Ατλαντής, αξία 40 λιρών. Σε λίγο όμως θα κάνουμε και την κλήρωσή μας με αυτό που είπαμε, με το διαγωνισμό με την ηθοποιό, σε λίγα λεπτάκια. Και θα έχετε και την ευκαιρία να παρακολουθήσετε και την ταινία «Η Προεδρίνα». Ύστερα από το τάκα-τάκα. Ναι. Να δούσει την ταινία «Η Προεδρίνα». Ναι. Να σε βγάλουν εσένα Προεδρίνα. Όχι. Ποια είναι η Προεδρίνα? Η κοπέλα που έδειξε. Η κοπέλα που έδειξε. Για όσους όμως όσοι έχετε κερδίσει πρέπει να επικοινωνήσετε στο 34 78 06 ώρες γραφείου την Τρίτη και να σας πούνε το πώς και πότε μπορείτε να παραλάβετε τα δώρα σας. Τώρα που είπες από την Τρίτη, τώρα εσπίασα ότι αύριο είναι η ημέρα της Δημοκρατίας. Αύριο είναι 1η Οκτώβρη. Μάλιστα, 1η Οκτώβρη αύριο και ξιάσαμε να πούμε τίποτε για την ημέρα της Δημοκρατίας μας. Μάνα μου, τη Δημοκρατιούα μας. Μάνα μου, την Κυπρούα μας και η ημέρα που να γιορτάζει αύριο η Δημοκρατία μας, μάνα μου. Περιμένουμε εμείς τώρα στο 090-26-020 για να δώσουμε και την τηλεόραση και αμέσως μετά τα εισιτήρια. Όποιος πιάει τώρα τηλέφωνο στο 090-26-020 θα του δω κοευτή τώρα και αμέσως. Έλα να σου πω. Ναι, πέ μου. Έλα εδώ μωρό μου. Να περάσουμε σε ένα κλικ. Να μου να περάσουμε. Σε ένα κλικ. Βίντεο κλικ. Βίντεο κλικ, κλικ. Έτσι δεν περνάμε στο 090-26-020 τώρα περιμένω να σας δω την τηλεόραση. Έτσι με την τηλεόραση. Με νομίζετε πως ψέματα μου. Όποιος τηλεφωνήσει τώρα στο 090-26-020 ευθύς και αμέσως να του δώσω την τηλεόραση να βγει. Και πάμε στο βίντεο κλικ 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 κλικ. Έχει κλικ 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 κλικ. Πες μου τι σε βασανίζει, πες μου που κολλάς 20 φορές τη μέρα, όλο με ρωτάς. Μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς πάρα πολύ, πάρα πολύ. Τρελαίνομαι σου λέω, πάρα πολύ. Σε αγαπώ με αλφα κεφαλαίο. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Στορκίζομαι μωρό μου και στο μυαλό και στο κορμί. Είσαι το φάρμακό μου. Μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς. Κάτι απίθανα σενάρια μου σκηνοθετείς. Επιτέλους τι να κάνω, να θεραπευτείς. Πες μου τι σε βασανίζει, πες μου που κολλάς 20 φορές τη μέρα, όλο με ρωτάς. Μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς πάρα πολύ, πάρα πολύ. Τρελαίνομαι σου λέω, πάρα πολύ. Σε αγαπώ με αλφα κεφαλαίο. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Στορκίζομαι μωρό μου και στο μυαλό και στο κορμί. Είσαι το φάρμακό μου. Μ' αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς.
αγαπάς, μ' αγαπάς, μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν σε κόφτε ένα γεια. Μ' αγαπάς. Δεν σε κόφτε ένα σ' αγαπώ Δεν και να σε μη σ' αγαπώ. αγαπώ. Να σου πω να πάρεις πάνω σου δηλαδή. Όχι, θα πάνω. Δεν Λοιπόν, θα πάρω. τώρα εγώ περιμένω στο 090-26-020 για να του δώκω αυτήν την τηλεόραση εκείνος που να πιάσει. Στο 090-26-020 πάρτε να σας δώσω την τηλεόραση και ύστερα πάμε για την κουραζιέρα, για την διπλή κουραζιέρα. Κουραζιέρα για 2 άτομα θα περάσετε πολύ καλά. Να πάρετε το έτερό σας ήμιση, να πάτε να διασκεδάσετε, να πάτε, να πιείτε, να Ναι, να χορέψετε. πιάσετε το παππούφι σας και να πάτε. Ποιον, τον παππού τους. Το παππούφιν τους. Τον παππού τι να τον κάνω. Όχι τον παππούν κόρη μου, το παππούφιν τους, το ήμισιν τους που λαλείς. Το έτερό σου ήμιση δεν το έχει σε εκτίμηση. Αυτό είναι για σένα. Γιατί όλο πας μόνος σου βόλτες και εμένα μου αφήνεις πάντα μπουκάλα. Να μπουν το ήμιση που λαλούσι, να τους δώκω τη μισή τηλεόραση. Τι θέλεις εσύ. Τηλέφωνο μπουκάλα, εντάξει. Αλλό. Γεια σου. Γεια σας. Πώς σε λένε? Άννα. Άννα μου, γεια σου, είσαι καλά? Είμαι πολλά καλά. Από πού μιλάς, Άννα? Μα κάνετε καλές διακόπες, α? Καλό. Είδες τι έκανε Άννα, εμένα μ' άφησε μπουκάλα. Είδα, Ρίνη, δεν σου επιτρέπετε όμως. Πες του το. Να μπορεί να πες κάνουμε, ναι. κόρη μου. Άννα μου, Ναι, πώς θα μιλάς? από τη Λευκοσία, Της χώρας? της χώρας μου. Μάλιστα. Λοιπόν, θωρείς ήταν που κέρδισες τώρα? Καλό, ευχαριστώ. Παρακαλώ λίγο για να έχω πάντα. Να σου πω Ανούλα, θα μου πεις και για το διαγωνισμό με την ηθοποιό, θέλεις? Δεν την κατάλαβα ποια είναι, είδα την, αλλά Δεν ξέρει. η αλήθεια είναι. Δέσποινα το μικρό. Δέσποινα, Το τη μικρό. Δέσποινα. Είναι τα δέσποινα. Ποια δέσποινα? Η κόρη μου άλλη με η Βανδί, αλλά δεν είναι η Βανδί. Όχι, μάνα. Δεν είναι η Βανδί. Ναι. Έλα, πες ακόμα ένα. Ένιξ, Σπηλιοδοπούλου. Εντάξει, εκείνη είναι. Ναι. Ωραία, μείνε μαζί μας. Άννα. Ναι. Το λοιπόν, χαλάλη σου η τηλεόραση, αλλά να μας πεις ο επόμενος και ο τελευταίος τι θα κερδίσει. Ναι. Τι? Ο επώνυμος και ο τελευταίος τι θα του δώσουμε? Κρουαζιέρες είπες. Μια γκρουαζιέρα διπλή για 2 άτομα με το πλοίο του Ατλαντής. Ναι. Που να περάσει πολλά ωραία όπως πέρασα και εγώ. Με δώσετε πολλά ωραία δώρα σήμερα. Καλό. Σ' αρέσανε? Ήταν πολλά ωραία. Μας πεθύμησες. Αφού είπα θα σου κάνετε καλές διακόπες, επιθυμήσαμε. Α, γι' Με αυτό το. φάστε και να έχουμε προγράμματα από εδώ και εδώ πολλά ωραία Ελείψετε πράγματα. πολύ καιρό. Και δώρα Ναι, να έχουμε ναι. πολλά. Ναι. Εντάξει αγάπη Γεια μου. σου. Γεια σου. Κουτσουπάι, Τώρα, κουτσουπάι. τώρα θα δώσουμε μία κρουαζιέρα διπλή με το κρουαζιερόπλοιο Ατλαντής με όλα πληρωμένα. Φαγητό, ποτό, διασκέδαση, όλα. Αξία 40 λιρών. Κάντε γρήγορα. Και ο τηλεθεατής αυτός θα μας κάνει και την κλήρωση. Να μας κάνει και την κλήρωση. Εντάξει. Θα του δώσουμε, αυτός που θα μας δώσει, μάλλον θα πάρουμε όλες τις σωστές απαντήσεις. Θα κάνουμε κλήρωση. Θα σε σκοτώσω. Πες της. Και θα δώσουμε μία κρουαζιέρα. Πάτε από εδώ. Τι να μου να της πω δηλαδή. Τώρα. Τι να πω παιδί μου, Παναγίδα μου πλέον. Εγώ μα δεν τα κατσάδα μες στην τηλεόραση. Πήγε από εδώ γιατί από εκεί με ενοχλάει. Έλα από εδώ. Κύριε Λέισον να μην παίρνω που ποτά και να παίρνω που ποτά. Μα δεν μου πάθες κόρη, παίρνανε Ναι, στέλια. να μην βλέπουμε στο παράθυρο εκεί. Δάμε, είμαι καλά δάμε. Εδώ, αγκαλίτσες. Μ' αγαπάς. Σ' αγαπώ. Και πού με βάζεις? Θα σου πω αν το έπουμε. Έλα να σου πω. Μ' αγαπάς. Σ' αγαπώ. Και πού με βάζεις? Πάνω στη βρύση. Είσαι πας στη φουντάνα νύβρε να με κάτσει. Να πητήσουν και τα νερά πάνω μου και να κρυολογήσω. Ναι. Όχι μάνα μου, επέλτανες τελείως και τέλεια πλέον. Γεια Πήγαινε- σου. Αλλό. Γεια σου, Γεια σου και εσένα. Πώς σε λαλούν κουμπάρε. Γιώργο, Γιώργο μου, από πού μιλάς? που το Παλουριώδησα. Μάλιστα, από την ωραία Μπαλουργότισσα. Είσαι παντρεμένος ο ελεύθερο Γιώργο. Παντρεμένος. Πόσες γενέτσες έχεις? Πόσα Γεια. παιδιά. Α? Μια, Όχι, παιδιά που θέλω να πω. ένα. Α, ένα. Και λοιπόν, θα πιάσεις τη γυναικούα σου και το μωρούι σου και θα σας πέψω με το Ατλαντής έναν πρωινό κάποιας Κυριακής, πότε θέλεις, να πάτε, να φάτε, να πιείτε πας στο παμπόρι και να περάσετε πολλά ωραία. Οκ. Είδες το παμπόρι εκείνο που πήγα και εγώ, το Ναι, Ατλαντής. ναι, ωραίο. Πώς το λαλούσι? Ατλαντικ, Ατλαντής. Ατλαντικ. Μάλιστα. Το λοιπόν, χαλάλη σου η κρουαζιέρα πάρω για λίγο 2 τον άτομα. Για 2 άτομα, να πιερώσεις νομίζω 10 λίρες για το μωρό σου, νομίζω το μισό είναι. Αλλά να πάρω κι εγώ τον Γιώργο. Να πάρεις και εσύ τον Γιώργο. Τον ποιο Γιώργο? θέλω.
Γιώργο, Ναι, θέλεις η Ειρήνη που ποδά. ναι, ναι. Γιώργο, Ναι. θέλω να μου πεις και εσύ το όνομα της ηθοποιού. Δέσποινα Στυνιαδοπούλου. Ωραία, μείνε στη γραμμή και παρακαλούμε από το κοντρόλ, πέστε μας πόσες απαντήσεις σωστές είχαμε. Ήτανε η Δέσποινα Στυλιανοπούλου και τώρα ένας από εσάς θα κερδίσει μια κρουαζιέρα για Αίγυπτο ή Λίβανο με όλα πληρωμένα. Το 7 άτομα? Το νούμερο 7. Τα άτομα. Όχι, πες μου τώρα Γιώργο ένα νούμερο. 7. Το 7 ποιος είναι? Δεν είσαι εσύ επειδή νομίζεις τελευταίος. Διότι είναι 100 τους αριθμούς. Η Ελένη Κυριάκου. Η Ελένη Κυριάκου έχει κερδίσει την κρουαζιέρα για Αίγυπτο ή Λίβανο με όλα πληρωμένα. Συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ Γιώργο. Παρακαλώ. Που Γεια του σου. πάει. Γεια. Και τώρα τι θα έλεγες Ειρήνη μου, να κλείσουμε με έναν εύθυμο τραγουδάκι με τον Το πάμπο είπα. μας. Ναι. Ποιον τραγουδάκι θα ακούσουμε? Έναν εύθυμο και γλίωρο. Να ακούσουμε σήμερα, ταιριάζουν και όλοι οι τίτλοι σήμερα, δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι ρε παιδί μου. Πάντως, να ομολογήσουμε ότι έχεις κάνει λάθος που δεν έχεις πάρει την Ειρήνη και εμένα στην κουραζιέρα, γι' αυτό θα σου αφιερώσω το λάθος. Το λάθος. Ωραία, θα κλείσουμε με αυτό το τραγούδι. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πάμπο που ήταν σήμερα εδώ κοντά μας. Να ευχαριστήσω και εγώ την Ειρήνη που ήταν ένα λάθος. Λοιπόν, Θα σε δαγκώσω στα αυτιά, θα ξέρεις Όπου ποιος. θέλεις δάκαμε. Εγώ είμαι Είμαι σκληρόπετσος. λάθος. Είμαι λάθος. Έτσι είναι ο πάμπος. λοιπόν, Πάμε με το λάθος. Και ένα λεπτό, βρε Α, ναι. Πυρή μου. Ναι, καλά, κόρη. Να πούμε ότι την ταινία μπορείτε να τη δείτε σε λίγα λεπτά. Και Την ερχόμενη Κυριακή, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την άλλη Κυριακή. Από η εμάς, ώρα φιλάκια 11, πολλά. η ώρα 11 που αρκεύει η πομπή μας. 11. Φιλάκια πολλά, γεια σας. Πάμε με το λάθος. Κουρασμένος απ' αγάπη κι η ζωή μου όλο λάθη. Εγώ μαζί σου την περνούσα, μια ζωή τη σπαταλούσα. Κουρασμένος απ' αγάπη κι η ζωή μου όλο δάκρυ. Εγώ μαζί σου πια πονούσα, τα λάθη μου καταμετρούσα. Καταμετρούσα. Λάθος, μεγάλο λάθος, ήσου για μένα ένα λάθος, η ζωή μου χωρίς πάθος. Ήσουν λάθος, ήσουν λάθος. Λάθος, μεγάλο λάθος, ήσου για μένα ένα λάθος, η ζωή μου χωρίς πάθος. Ήσουν λάθος, ήσουν λάθος. Κουρασμένος πια μαζί σου, με την άτακτη ζωή σου. Μέχρι τώρα εγώ ζούσα, το χρόνο μου το σπαταλούσα. Κουρασμένος απ' αγάπη κι η ζωή μου όλο δάκρυ. Εγώ μαζί σου πια πονούσα, τα λάθη μου καταμετρούσα. Καταμετρούσα. Λάθος, μεγάλο λάθος, ήσου για μένα ένα λάθος, η ζωή μου χωρίς πάθος. Ήσουν λάθος, ήσουν λάθος. Λάθος, μεγάλο λάθος, ήσου για μένα ένα λάθος, η ζωή μου χωρίς πάθος. Ήσουν λάθος, ήσουν λάθος.
Περασμένο Σάββατο το πρωτάθλημα. Η φιέστα θα γίνει στο οίκημα του Συλλόγου και καλούνται οι φίλαθλοι του ΑΠΟΕΛ να παραβρεθούν για να χειροκροτήσουν όλους τους πρωταγωνιστές επιτυχίας και να φωνάξουν για μία ακόμα φορά ΑΠΟΕΛ θρύλος πρωτάθλημα. Και να σας αποχαιρετήσουμε, φίλοι μου, με ένα βίντεο κλιπ. Στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσουμε που και σήμερα μείνετε μαζί μας. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο την ίδια ώρα. Ως τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Ένα χαμόγελο πια δεν μου χαρίζεις. Λες πως δεν με ξέρεις πια, πως δεν με γνωρίζεις. Κι όταν σου ζητώ εγώ αγάπης αποδείξεις, μάχη γίνεσαι άνηση και ξεσπάσε κρίξεις. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες. Ούτε πλησιάζω πια, γιατί δεν μ' αφήνεις. Δείχνεις με τον τρόπο σου πως δεν θες να μείνεις. Κι όσο και να προσπαθώ να σε καταλάβω, ένα είναι σίγουρο, δεν θα σε προλάβω. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες. Όχι δεν τα εννοείς, όσα λες και όσα κάνεις. Όχι, όχι δεν μπορείς, άδικα να με πεθάνεις. Όχι δεν τα εννοείς, όσα λες και όσα κάνεις. Όχι, όχι δεν μπορείς, άδικα να με πεθάνεις. Τι είναι αυτά που λες, τι είναι αυτά που λες. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες. Τι είναι αυτά που λες, δεν ενδιαφέρεσαι μου λες. Τι είναι αυτά που λες, λες πως δεν με θες.